η Σπυριδούλα Τίσα Βασιλάκη να μας μιλήσει για μια άλλη κοινωνία. Μάλλον, όχι, δεν θα λέγα κοινωνία, μια κοινωνική τάξη που κι αυτή έχει τα δικά της τεράστια προβλήματα, η κοινωνική τάξη των αγαπημένων Αμαία. Έχεις το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενη που ανήκω σε αυτή την ομάδα, αρχικά να πω. Είναι ένα κίνημα το οποίο στόχο έχει να βρίσκεται κοντά στον άνθρωπο και να παλέψει για την αξιοπρέπειά του. Σαν κίνημα φτωχών Ελλάδος, είμαστε ευαισθητοποιημένοι με προβλήματα όλων των αδύναμων ομάδων. Έτσι δεν γίνεται να αγνοήσουμε τα αμαία. Στη χώρα μας, τα άτομα με αναπηρία αποτελούν το 10% του πληθυσμού. Η Ελλάδα, ωστόσο, είναι μια φιλόξενη χώρα για άτομα με αναπηρία και ειδικότερα οι μεγάλες πόλεις, καθώς δεν μπορούν να κινούνται αυτόνομα χωρίς τουλάχιστον έναν βοηθό. Σε αντίθεση με προηγμένες ευρωπαϊκές χώρες που χαρίζουν στα αμαία ασφάλεια και αυτονομία. Αρκεί να κάνει κανείς μια βόλτα σε πόλεις της Γερμανίας για να δει άτομα αμαία να κυκλοφορούν με τα αμαξίδια μόνα τους. Στην Ελλάδα δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι δεν βλέπουμε συχνά αμαία στους δρόμους, καθώς αντιμετωπίζουν μια σειρά σοβαρών προβλημάτων, όπως αδυναμία πρόσβασης σε κοινόχρηστους χώρους, σε δημόσια κτίρια και μέσα μαζικής μεταφοράς όπως λεωφορεία και τρόλεϊ, κυρίως αυτά. Είναι αυτονόητο λοιπόν για εμάς να είμαστε δίπλα στα αμαία, να αγωνιστούμε για ίσα δικαιώματα στην εργασία, για την κατάργηση των διακρίσεων στο εργασιακό περιβάλλον, για περισσότερη ενσυναίσθηση, πολύ σημαντικό, των επιτροπών και ΠΑ που αποτελεί μεγάλη ψυχική διαδικασία και ταλαιπωρία για τα αμαία, για τα αναπηρικά επιδόματα και τις αναπηρικές συντάξεις στα οποία κάνουν περικοπές και την επαναφορά του δώρου, για την ομαλή ένταξη των παιδιών στη σχολική εκπαίδευση και για την παροχή προσωπικού βοηθού άμεσα και σε όλα τα άτομα και όχι με τον πιλωτικό τρόπο που εφαρμόζουν. Και ως εκ τούτου δυσκολεύουν τα ίδια τα άτομα αλλά και τις οικογένειές τους που παλεύουν καθημερινά με το αυτονόητο. Είμαστε εδώ λοιπόν και εμείς να παλέψουμε σαν κίνημα για να πάψουν οι κοινωνικές ανισότητες. Τα άτομα με αναπηρία δεν είναι επέτες. Είναι άτομα με αξιοπρέπεια, δυνατότητες και πάνω απ' όλα με δικαιώματα που όλες οι μέχρι τώρα κυβερνήσεις τους τα στερούν ή τους τα παρέχουν με σταγονόμετρο. Εξάλλου, είμαστε εδώ σαν κίνημα φτωχών Ελλάδος να αγωνιστούμε για όλους τους ανθρώπους και την αξιοπρέπειά τους χωρίς διαχωρισμούς. Ευχαριστώ.